Εσείς πηγαίνετε να εισπράξετε κανένα βοήθημα. Ηρεμήστε, ηρεμήστε, να εισπράξετε κανένα βοήθημα. Δεν καταλαβαίνω από τέτοια πράγματα. Καθίστε κάτω, τότε θα ανέβετε στα... Ανεβείτε και απάνω, ανεβείτε και απάνω στα καθίσματα. Ανεβείτε και απάνω. Δεν έχετε το λόγο. Δεν έχετε το λόγο. Δεν έχετε το... Να μην καταγραφούν, να μην καταγράφονται στα πρακτικά. Να μην καταγράφονται. Δεν έχετε το λόγο. Όσο θέλετε φωνάζετε. Όσο θέλετε φωνάζετε, δεν έχετε το λόγο. Εγώ χαίρομαι, πρόεδρε, να ανεβήκει πάνω στα καθίσματα. Ειλικρινά. Ειλικρινά. Μια φράση του Μιχάλη Κασίπρος στη Ζωή Κωνσταντοπούλου για το επίδομα ανήλικων τέκνων που εισέπρατε παρανόμως η μητέρα της από το Ταμείο των Δημοσιογράφων έβαλε φωτιά στη συνεδρίαση και προκάλεσε άγριο καυγά μεταξύ των δύο βουλευτών στις 2 μετά τα μεσάνυχτα, την ώρα που η Βουλή συζητούσε το νομοσχέδιο για τις λαϊκές αγορές. Ω, έλεος Θεέ μου! Έλεος Θεέ μου! Η ώρα, είναι η ώρα, είναι η ώρα. Έλεος! Έλεος! Ερημήστε! Ερημήστε! Ζητώ και απαιτώ παραγγελιστικά. Καλά κάνετε, καθίστε κάτω. Συνεχίστε. Εάν νομίζετε, εάν... Τελειώσατε! Τελειώσατε! Να, τελειώσατε! Τελειώσατε! Μα τι πράγμα είναι αυτό, δεν το έχω ξαναδεί 15 χρόνια στη Βουλή! 15 χρόνια! Κύριε Λαφαζάνη, σας παρακαλώ, είστε κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος. Σας παρακαλώ πολύ! Σας παρακαλώ πολύ! Σας παρακαλώ πολύ! Μία κοινοβουλευτική τάξη να έχουμε! Δεν ανακαλώ τίποτα! Δεν ανακαλώ τίποτα! Δεν ανακαλώ τίποτα! Γιατί μέχρι προχτές έπαιρνε επίδομα! Μέχρι προχτές έπαιρνε επίδομα! Δεν ανακαλώ τίποτα! Κυρία Κωνσταντοπούλου! Προσέξτε, θα ανακαλέσω εσάς την τάξη πρώτον. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Ποιο είναι? Έχετε πάρει το λόγο. Έχετε πάρει το λόγο. Σας έχει δώσει κανείς το λόγο. Καθίστε κάτω. Είστε σοβαρό. Είστε σοβαρό που θα μου πείτε να καθίσω κάτω. Ανακαλέστε την τάξη. Αν εσάς είτε στη θέση του Προέδρου, είτε στη θέση του Βουλευτή από τα έδρανα, σας απέφθηναν αυτή την κατηγορία. Ο κύριος Κασής απίθυνε στην κυρία Κωνσταντοπούλου, τι θα κάνατε? Μισό λεπτό. Με συγχωρείτε, το καταλαβαίνετε? Εγώ το καταλαβαίνω απόλυτα.